Γεια σας TikTok! Σήμερα κάνουμε το mukbang με το κυπριακό ψητών κοτόπουλων της μάνας μου. Βάλε το κινητό τώρα κάτω ρε πέλε. Τρώμε. Είναι ώρα του φαγιού. Άτε ρε εδώ. Εάν συνεχίσεις, είναι το βάλουμε στο ταψί το κινητό σου. Πρόσεξε καλά. Μα είναι για περιεχόμενο. Να δεις ο κόσμος την παραδοσιακή κυπριακή κουζίνα. Πρόσεξε καλά καημένε μου, αγράψεις της μάνας μου. Μα λέμε με tag. Άμα δεν το κλείσεις τώρα να φας παραδοσιακή κουτάλα κυπριακής μάνας. Πρόσεχε καημένε μου. Εγώ σκέφτομαι να κάνω κανάλι στο YouTube Μαρίνος Εφευρέτης. Εφευρέτης του καραπέ και του φραπέ. Το κανάλι είναι το βγάλεις άνεργος με όραμα. Πιο τίμιο. Κάθε μέρα ένα επεισόδιο. Κυπριακή οικογένεια. Άδελα.